Καλησπέρα σας. Δεν σας έχουμε δείξει ποτέ το γραφείο μας εξωτερικά και γενικότερα την περιοχή και τον εμπορικό που είμαστε. Αυτό είναι το γραφείο μας, όπως να δείτε. Ένα πάρα πολύ όμορφο και καθαρό κτίριο και προσεγμένο και πολύ καλά συντηρημένο. Όπως βλέπετε, το εμπορικό μας πεθαίνει. Λοιπόν, όταν ήρθαμε εμείς εδώ πέρα δεν υπήρχαν καθόλου μαγαζιά εδώ πέρα. Υπάρχουν 2-3 εδώ πέρα που νοικιάζουν. Είμαστε 3 παιδιά, εγώ και οι 2 συνεταιροί μου, που έχουμε κάνει αυτή την κίνηση. Έχουμε επενδύσει πάρα πολλά λεφτά για να στηρίξουμε τη σκηνή και τη φάση. Είναι ένα γραφείο το οποίο έρχονται πάρα πολύ σημαντικοί άνθρωποι εδώ πέρα και κάνουμε ραντεβού. Πάρα πολύ μεγάλοι επιχειρηματίες, ιδιοκτήτες μαγαζιών, ακόμα και πολιτικοί έχουν περάσει από αυτό το γραφείο και έχουμε κάνει ραντεβού. Μπορεί να είμαστε νέοι και μας βλέπετε λίγο μερικές φορές στο χαβαλέ, αλλά είμαστε πάνω απ' όλα πολύ σοβαροί άνθρωποι. Είμαστε πάρα πολύ υπεύθυνοι και είμαστε πάρα πολύ έτοιμοι στο να μεγαλώσουμε και να επεκτείνουμε το επιχειρηματικό μας στο δαιμόνιο. Γιατί τα λέω όλα αυτά, θα μου πείτε? Τα λέω επειδή επιτέλους σε αυτή τη χώρα να καταλάβουν μερικοί άνθρωποι ότι δεν είναι όλα μόνο ένα παιχνίδι και ότι παίζουμε και ότι είμαστε οι DJs της πλάκας κτλ. Εδώ υπάρχει πάρα πολύ σοβαρό έργο και πάλι λέω είμαστε πάρα πολύ σοβαροί άνθρωποι. Κοιτάς το παραπέντε και κλείς το πάλι.